στους δρόμους προκειμένου να διαμαρτυρηθούν για ηλεκτρονικό πληστηριασμό κατοικίες Λαρισαίου από Φαντ, βγήκαν το πρωί της Δευτέρας στα μέλη του Εργατικού Κέντρου Λάρισας. Η παράσταση διαμαρτυρίας έγινε μπροστά στα γραφεία της Ντουβάλιο επί της οδού Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Λάρισας, Γιάννης Κόκας, αναφερόμενος στη συγκέντρωση, τόνισε πως ο πολίτης έχασε τρεις δόσεις από το στεγαστικό δάνειο και τον βγάζουν από το σπίτι του. Συνεχίζεται με αμείωτη ένταση η προσπάθεια να αρπάξουν τα σπίτια του λαού και τις λαϊκές περιουσίες, τα διάφορα ΦΑΤ και οι τραπεζικοί όμιλοι. Είναι χαρακτηριστικό ότι η αναστολή που έδωσε η κυβέρνηση λήγει σε τρεις μέρες, στις 9 δηλαδή ας πούμε του Νοέμβρη, μη δίνοντας ουσιαστικά κανένα περιθώριο σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που πέρα από τα μεγάλα και οξυμένα προβλήματα που αντιμετωπίζαν ούτως ή άλλως, να μπορούν πραγματικά να στηριχτούν για να συνεχίσει η ζωή τους. Σήμερα έχουμε άλλη μια περίπτωση ενός συναδέλφου που στις 14 του Νοέμβρη πληστηριάζεται το σπίτι του. Είναι χαρακτηριστική αυτή η σκοπιμότητα που ανέφερα και πριν. Πραγματικά για να αρπάξουν τα σπίτια από συνάδελφους. Λοιπόν, έχασε μόνο τρεις δόσεις από την πληρωμή του δανείου που είχε, στεγαστικού δανείου, και βρέθηκε λοιπόν σήμερα να αντιμετωπίζει απέναντί του ένα ΦΑΝΤ, λοιπόν την Ντουβάλιο, να το αρπάξει κυριολεκτικά ας πούμε το σπίτι. Είναι επίσης χαρακτηριστικό αυτή τη διάθεση και τη πρόθεση, γιατί δεν μιλάμε για πρόθεση διευθέτηση λοιπόν του δανείου, ότι ενώ έχει ζητήσει ξανά να ξεκινήσει η διαδικασία για την αποπληρωμή, όπως και πριν, λοιπόν αυτό η απάντηση που πήρε ήταν να του ζητηθεί και 150 ευρώ παραπάνω στη δόση, δηλαδή από 430 να πάει 580 ευρώ το μήνα δόση, και 10.000 πρόστιμο, τα οποία βεβαίως δεν αφαιρούνται από το συνολικό σου ποσό. Η μόνη περίπτωση να σώσει ο λαός στα σπίτια του είναι με την ίδια του τη δράση. Γι' αυτό καλούμε σε ξεσηκωμό, σε οργάνωση παντού, καλούμε όλο τον κόσμο που αντιμετωπίζει αυτό το φάσμα λοιπόν μπροστά του, να απευθύνεται στα σωματεία, να απευθύνεται στο εργατικό κέντρο και να οργανώνεται ο ίδιος και όλοι γύρω του. Να σημειωθεί ότι στα αιτήματα της κινητοποίησης είναι να σταματήσει κάθε πληστηριασμός εργατικής λαϊκής κατοικίας, να καταργηθούν οι ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί και να προστατευτεί με νόμο η λαϊκή κατοικία.